κιόλας θα τραβήξουμε βίντεο λίγο. Θα βάλουμε στο YouTube, εντάξει. Α? Όχι, δεν φορά, σου κάνω μήνυση. Τι έκανε? Σου κάνω μήνυση. Γιατί? Θα σε κλείσω μέσα. Γιατί? Γιατί με ρίχνω στο πρόσωπο και τα απαγορεύω. Δεν πειράζει τώρα. Δεν πειράζει τώρα. Αφού εγώ βρε, εντάξει είμαι εκεί βρε. Θα το δείξουνε ρε. Ποιος? Τροχώνομαι εκεί. Χριστίνα. Όχι βρε, τι τροχώνομαστε. Α, εδώ μπενζινάρι. Πάμε φαλεράκι. Τώρα. Σέρεσα εδώ. Να εδώ. Εδώ είναι όλοι αλκοολικοί εδώ μαζί. Σούπερ μάρκετ κόρνερ. Ξέρεις τι πρόκειται να κάνουμε, εγώ δεν έχω ιδέα. Τι? Τι είναι να κάνουμε, εκεί που πάμε. Αφού ο Γιάννης δεν πάει εκεί. Α? Ο Γιάννης δεν πάει εκεί. Κλείστο ρε, κάτσε και παίζεις ρε μεγάλο παιδί, ρε παιδιά ρε. Κλείστο ρε. Δεν πειράζει, εδώ χόρτα λίγο.